Τι κάνετε ρε παιδιά? Εσύ τι κάνεις? Καλά μωρή. Τώρα Καλό. που ήμουνα και άκουγα και ήμουνα λίγο, έκανα κάτι δουλειές, λέω καλή ποιος έβαλε τσόντα. Νόμιζα ότι έβαλε ο μικρός τσόντα. Εμείς. Τι δουλειά έχει αυτά, απορώ πως τα σκέφτεσαι όλα αυτά. Πω, ήμουνα δίπλα και δεν άβλεπα, μόνο άκουγα. Α, Και ναι. λέω καλή ποιος έβαλε στην τηλεόραση, πώς γύρισε τσόντα η τηλεόραση τέτοια ώρα. Αχα. Πω, τι γίνεται εδώ πέρα ρε φίλε. Ακούς πριν τι λέει για μας. Καλώς ορίσατε. Α, τι είναι αυτό το πράγμα, σε λίγο θα... Αυτό εδώ πέρα. Για ξεχνάς τα δικά σου. Ποια δικά μου αυτό το πράγμα, σε λίγο ακόμα δεν τον είδαμε Γιάννη, τον βαφτίσαμε. Δεν τον βαφτίσαμε Γιάννη, τον βαφτίσαμε τέτοιο. Πω. Τι το πω. Τίποτα, λέω ο Σιρινάκης κοντά εκεί είναι. Εδώ έρχεται στο δρόμο. Βρε με τα μπουκάλια. Τι θραβάμε. Καλά, να σας αφήσω να συνεχίσετε το πρόγραμμά σας. Έχεις φυλάκι εδώ από τα παιδιά, στείλει τους ένα φυλάκι. Φυλάκια, μεγάλο Θα φυλάκια. πούμε αύριο μάλλον το βράδυ. Φυλάκια, μεγάλο φυλάκια. Όχι, δεν θέλω να μου το συστήσει το παιδί, να συνεχίσουν το πρόγραμμά τους. Δώστε μου πάλι. Άντε Φεάκη, θα τα πούμε.